φίλοι μου δέντρο λιβάνια. Κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά με κάποιο χρόνος, αρχή που βγήκε ο Χριστός, Αγίος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλοκαρδίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται, και μας καταδέχεται, από την Κεσαρία εισέρχω, σαν Παντζακίδια. Καλά να σου πει ο χρόνος. Δεν τελειώσαμε. Δεν τελειώσαμε. Μπροστά η κόλλα και χάρτη, ζάχαρο κάλαμο ζυμώτη, χάρτη και καλαμάρι, δες και με το παλικάρι. Το παλικάρι έγραφε, τη μοίρα του την έγραφε και το χαρτί ομίλε, άσπρε μου, Χριστέ μου είναι.